Και γεια σας παιδιά, μου Παναγιώτης. Και άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, κάντε μια εγγραφή και πατήστε το like. Και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, μια καινούργια σειρά. Καθίστε λίγο να πάρουμε αυτό το podcast. Το έχω γεμίσει όλο γιατί τα περίμενα. Όχι, δεν το θέλω. Μα καλά. Κοίτα, ξέρεις κάτι, θα το πάρω. Οκ. Πάμε να το πάρουμε. Σε ποιον παίκτη να το κάνουμε. Λοιπόν, απλά θα το κάνουμε. Παιδιά, πού θέλετε να το κάνω? Θα τον κάνω όχι στο Jester. Σε αυτόν. Όχι σε αυτόν. Στη μέλλον. Καλά, θα το κάνω σε ένα παιχνίδι που δεν μου αρέσει. Θα το κάνω στη Σέλη. Τι μαύρο μου άρεσε Σέλη. Αυτή πώς είναι? Παπα, δεν θέλω. Οκ. Free. Παιδιά, αυτό δεν μου αρέσει από αυτά. Κάθονται 50 ώρες και δεν βλέπουν ποτέ. Παίχτης. Βλέπει. Πέτυχα μύθικα. Κοιτάξτε. Παιδιά, κοιτάξτε. Ωραία. Θα τελειώσει ποτέ αυτό. Άς παιδιά, έχει box. Δεν είχαν καταργηθεί. Έχει brown box, έχει big box, mega box, omega box. Πω παιδιά, έχω να κάνω 2 χρόνια αυτά. Θα έχει μπαγκάρι σίγουρα. Είναι μόνο ένα. Ναι, έχει μπαγκάρι. Έχει μπαγκάρι παιδιά, σας έλεγα. Θα πάρουμε λίγο το Battle Pass. Free. Λοιπόν, όλα αυτά δεν ξέρω κι εγώ πόσα είναι. Γιατί χρειάζομαι να βρούμε το πλανητάρι. Legendary. Τέλειο. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα παίξουμε με όλους τους Legendary και 2 Mythic. Δηλαδή, θα παίξουμε με τον Dog και τον Μίκο. Δηλαδή θα παίξουμε όχι μόνο τους Legendary, θα παίξουμε με τον Spike, τον Crow, τον Leon, τον Jester και τον Jeep. Ξεκινάμε το δίνω το Jeep. Λοιπόν, θα παίξουμε συγκεκριμένο. Παίξουμε το αυτό. Ξεκινάμε. Αρχίσα. Έχουμε και έναν μπαλαδόρο. Οκ. Ας κάνουμε και κάτι. Oh my god. Λοιπόν, δεν βρίσκω το ρομπότ. Κοίτα, αυτά τα ρομποτάκια εκεί τα βγάζει μονόχυτα. Θέλετε να σας δείξω? Κανένας από αυτά βγάζει μονόχυτα. Ποτέ. Κοίτα, 2000 ζωή αυτό δεν το βγάζει μονόχυτα. Κοίτα. Με 2 χι το έβγαλε. Τέλειο, θα σκάνουμε και αυτό. Όπα, έρχονται τα ρομποτάκια του. Ήρθε. Ο μεγαλορχίας. Θα κάνουμε σαματό, θέλεις σαματό? Όπα, μου έκανε σαματό ο μεγαλορχίας. Κοίτα, ούτε από έχουμε τελειώσει και το ποιος το έκανε. Τι έγινε τώρα? Το διαλύσαμε.
Τι κάνουμε τώρα? Οκ. Αυτό πώς έχει? Έχει τα ρομποτάκια του. Γνωρίζει κιόλας. Λέει κι άλλο. Τα ρομποτάκια αυτά τα γυαλί. Οκ. Έρχεται μεγάλος. Σίγα το πράγμα. Το μετάω. Έλα. Τελείωνε χρόνο. Τελείωνε γρήγορα. Τελείωνε. Μπράβο. Τελειώνει. Και βλέπω... κάνω το... νομίζω το δεύτερο μεγαλύτερο τάμα. Ωραία. Τώρα θα παίξουμε. Ναι. Τον Chester. Ήταν καλός ο Kitty. Για να δούμε πως θα είναι ο Chester. Οκ. Μέχρι τώρα δεν... 100% είμαστε εμείς και δεν... Έχουμε βγει μόνο τα μικρά τα ρομποτάκια και το βγάζουμε μονόχυτο. Είναι μονοχυτές. Αλλά είναι πολύ damage καλά Chester. Πολύ Chester. Όπα, έρχονται. Τον μονόχυτο τον έβγαλε. Δεν κάνει και τη σούπερ του. Δηλαδή τώρα αν την έκανε... δεν έχω φτιάξει τον παίχτη. Όπα, τον έβγαλε ένα hit. Δεν θέλουμε να φτιάξουμε από τώρα. Όπα, βγήκε μεγάλος. Τρέχουμε να χυλάρουμε. Πάρε την σπίδα. Δεν έχει σπίδα. Έλα, χρήμα. Chester, γιατί δεν έχει σπίδα? Όπα, το έχουμε σκάσει πάρα πολύ damage. Έλα, τον έβγαλα. Τον έβγαλα. Έχουν μείνει 50 δεύτερα. Για να δούμε τι θα κάνουμε σε αυτά τα 50 δεύτερα. Οκ, τι έγινε? Μας φοβάσαι τώρα? Τι έγινε, μου ξεκίνησε και μοβ? 28 δεύτερα, τέλεια. Έχει φύγει και ο μεγάλος πολύ γρήγορα. Μπρο, αυτό το μικρό πως είναι τόσο δυνατό? Δεν θα μου χαλάσει εμένα damage. Είναι μια χαρά. Gamer, τι κάνεις? 3, 2, 1. Και ήταν το challenge hard. Εντάξει, καθόλου hard, εύκολο ήταν πολύ. Το πιο εύκολο challenge. Και έσκασα τη δεύτερη μεγαλύτερη. Και έσκασα πάρα πολύ damage. Τη δεύτερη μεγαλύτερη πάλι. Ωραία, τώρα πάμε να παίξουμε με... Είπαμε αυτό το χρησιμοποιήσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε το Leon. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε... θα δούμε τι θα χρησιμοποιήσουμε. Ξεκινάμε και δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Το Leon είναι bugs 7. Το ξέρω, με το Leon θα κερδίσουμε σίγουρα. Δεν πρόκειται να κερδίσουν τα μποτάκια. Οκ. Θα δύο. Γιατί έχει βάλει στις τσέπες και απλά τρέχει. Και μπορώ να κάνω και αυτό που είναι επίσης καλό. Κοιτάξτε. Είναι 2 Leon. Όπα, γιατί εξαφανίστηκε? Δεν είχε έρθει ακόμη μεγάλος.
Παράξενο. Αλλά πάρα πολύ λίγο είναι bug. Χαλάει περισσότερο και από το King. Ρε, δεν έχει έρθει ακόμα ο μεγάλος. Πού είναι? Για το μεταξύ ο Λέων έχει κάτι ποδαράκια. Όπα, ήρθε ο μεγάλος τελικά. Τον βγάλουμε, τι λέει? Όπα, ποιος το έκανε? Εγώ το έκανα. Δεν ξέρω, δεν είδα, νομίζω. Τι κάνεις? Δεν θέλουμε τα ρομποτάκια. Όπα, έχουμε λίγο. Όπα. Έρχονται δυνατικά. Δεν θα με βγάλεις. Δεν θα με βγάλεις το σκατούλι. Με έβγαλε το σκατούλι. Δεν γίνεται, παιδί. Δεν γίνεται. Τι είδαν το μετάκι μου. Χειρότερα εκεί. Μωρά, τώρα πάμε να αλλάξουμε παίχτη. Μπορεί να παίξουμε τον Λόρι και τον Λάρ. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε με Crow και με τα Spike. Τι να κάνουμε στο Crow, τι λέτε? Όχι, κανονικός Crow είναι μια χαρά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Απλά το κακό είναι πως έχει λίγη ζωή. Ναι, παιδί, αυτό είναι το κακό. Το max του είναι 4.800. Αυτό είναι το πολύ κακό του. Α, πως είναι με λίγο καλό. Πάμε πολύ καλό. Δεν μας καλές στο μισό damage. Είμαστε σε πάρα πολύ καλή θέση. Έχει έρθει μεγάλη. Ακόμα έρθει. Τι προσπαθώ? Δεν τι κάνεις. Δεν μας νοιάζουν τα κύπελα, δεν μας νοιάζει τίποτα. Είναι καλό στο τσικρό. Αλλά είναι ζωή. Εντάξει, το δίπως και το βγαίνει μπάμπο. Δηλαδή για να χρησιμοποιήσεις το παίκτη θα θέλει το σώμα το πρόβλημα. Και να χρησιμοποιήσεις το παίκτη τώρα θα θέλει το μεγάλο. Το πάμε να το παίκτη. Τώρα δεν μπορεί να είναι. Όπα, έτσι λέω πρώτα. Όπα. Έκανε σούπερ. Πάει. Ανεβάζει δύσκολα. Πολύ τάπαστα. Ωραία. Όπα. Συγγνώμη, χρυσέ μου. Άλλος εξαφάνισε. Κι άλλος χρυσός. Χρυσέ μου, τι θα το κάνεις? Έχει πολύ λίγα λεπτά. Άντε να τελειώνουμε, έχουν έρθει χρυσοί. Όχι. Ναι. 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 Spike. Παιδιά, πάμε Spike. Λοιπόν, κάνουμε δύο, τώρα πάμε Spike. Δεν έχω χρησιμοποιήσει και ποτέ. Λοιπόν, από Spike. Για να δούμε πως φορέσουμε κάτι στον Spike. Έχω τόσα πολλά gems, αλλά δεν έχω πόντα καλά γι' αυτό.
Οπότε δεν το φόρεσα το Spike. Ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε play. Οκ. Με το Spike πρώτη φορά παίζω, να πω την αλήθεια. Δεν έχει πολύ ζωή, δεν έχει καλή ζωή. Δεν μιλάει και ο Spike. Αλλά πάρα πολύ damage σκάει. Καλύτερα να απομακρυνθούμε. Και μπορεί να μας φάει. Έχει ίδιο damage με τον Crow. Βλέπετε, δεν μιλάει. Αλλά χαλάει πιο λίγο από τον Crow. Crow κάνει πιο πολύ damage. Κοιτάξτε, όμως αυτό πολύ μακραίνει τον Crow. Κοιτάξτε, όχι σε εμάς. Δεν μας πέτυχε έτσι κι αλλιώς. Δεν μας βγάζει τίποτα. Εμείς μόνο το νικήσουμε. Που δεν μπορείτε να μας πετύχει αυτό. Γιατί που μας βλέπει. Γιατί να χρηστεί. Οκ. Oh my god. Έρχονται χρυσοί. Πρέπει να προστίξουμε το κέντρο. Όχι. Παλέψτε τον, ρε. Κάνει σούπερ. Οπα. Οκ, καλά με δεύτερη καλύτερη δύναμη εδώ. Οπότε μπορούμε τώρα άνετα να διαλέξουμε από τους Mythic. Θα αρχίσουμε με τον Dog, και το λέω Hotdogger για κάποιο λόγο. Και ξεκινάμε. Και από ζωή είναι full 10.090-900 τι γράφει. Και τον έχω τερματίσει. Βλέπετε 10.900. Δεν τα λέμε. 10.900. Ναι, 10.900. Κρατάει και το Hotdog έτσι. Και σπάει 2.000 ζωή. Έλα ρε, μονάχι που τους βγάζει. Απλά τους ακουμπάει και φεύγανε. Είναι πολύ καλό στόχι. Και έβγαλε. Οκ. 40 λεπτά. Οπα, είναι και μεγάλο. Μαζέψεις από εδώ τους λάκους. Οπα, δεν πρέπει να πάθουμε τίποτα. Έρχεται ο μεγάλος να παλέψει. Δεν μπορεί να με πετύχει. Εντάξει, μπορεί πλάκα κάνει, μπορεί. Μισό. Τις βολτινίες και πετώ παντού. Τον έβγαλα. Ρε, το ήξερα που μπορούσε. Προσπαθώ να βγει. Όχι. Χάσαμε. Και παίζαμε με πάρα πολύ καλό παίκτη. Λοιπόν, ωραία. Θα παίξω και με τον Edgar. Οπότε δεν θα του λυπηθούμε. Θα πάρουμε Μίκο. Μάκο, τι λέω.
Και μετά θα πάρουμε τα δύο. Ξεκινάμε. Πρώτη φορά παίζουμε αυτόν, δεν ήξερα ποτέ ξανά. Μιλάει και ο 8-bit. Θέλω να σκάσω και εγώ ντάμος, να δω πως σκάει, γιατί πρώτη φορά το κάνω. Απ, να είμαστε. Πώς ήθελε. Έλα. Να μην το βγάλω εδώ. Σε δεκός. Με μόνος μου. Και θέλω εδώ. Monkey business going on. Monkey cool. Δεν έχω καταλάβει. Δεν έχω καταλάβει. Τον βγάλαμε. Πηδάμε πάνω στα ρομποτάκια. Πηδάει μας λίγο. Πώς... Τι έκανε. Όπα, έκανε τη σούπερ του. Δεν θα βγω χαμένος τέτοια ώρα. Βγήκα χαμένος. Πάλι χάσαμε. Το πιστεύω. Ωραία. Φεύγουμε από τους Mythic και πάμε στους Epic. Τι να κάνω. Θέλω να προχωρήσω. Ελπίζω να κάνει καλή δουλειά, γιατί μετά θα πάρω τον 8-bit. Γιατί μετά θα πάρω τον 8-bit. Οκ. Δεν βλέπω κανένα. Δεν βλέπω κανένα ρομποτάκι. Δεν σε κατάλαβα. Όπα, πώς χάλασε αυτό τώρα αυτή τη στιγμή. Όπα, χαλάει. Χαλάει πάρα πολύ. Έλα, αυτά τα σκούφια του είναι πολύ δυνατά. Αλλά θα μείνει πάρα πολύ ψες. Πρέπει να παίζουμε καλά. Δεν μας νοιάζει που πρέπει να παίζουμε καλά. Δεν μας νοιάζουν οι σκούφες μας. Όπα, βγήκε. Στο πασκόλ φαίνεται το αγαπώ τους θέλεις και λέει. Όπα, καλούτσι. Την τελειώσαμε. Έλα, πολύ γρήγορα το τελειώσαμε. Είναι άκρης αυτός ο ρομπότ τέτοιος. Τι θα με βγάλει. Σε αυτό μάτσα και ρυθμί και υπήρχαν πολλοί ρομποτάδες. Τον έβγαλα με 2 hit. Έλα, κερδίσαμε. Είναι άχρηστα τα ρομπότ. Ναι, όσο το δέχεται. Είναι άχρηστα.
Για να δούμε ποιο να παίξουμε τώρα. Με τον IP 10.000 ζωή. Καλά, άκλαυτος. Ναι, μπορούμε και αυτό. Τι κάνει αυτό? Αυτό θέλω. Σε αυτό θα βάλω αυτό. Οκ. Μια χαρά είναι. Οκ. Λοιπόν, αυτό το έχω ξαναπαίξει, αλλά όχι σε αυτό εδώ το συγκεκριμένο, έχω παίξει σε άλλο. Ωραία. Πάμε, είμαστε όλοι σε πλανήτες, βλέπω πολύ καλοί παιχτούρες. Οκ, αυτό δεν το κάνει αλλού. Δεν το κάνει αλλού. Μοναδική ευκαιρία, μοναδική και τόσο μεγάλη, είναι πολύ αργός. Αλλά σκάει πάρα πολύ damage. Τους βγάζει μονόχιτους. Άκλα αυτό θα πάει. Μονόχιτο και εσύ, και εσύ. Και εσύ μονόχιτο. Και εσύ μονόχιτο. Και εσύ. One hit βγάζει. Και κάνει super. Όπα, βγήκε μεγάλος. Κάτσε να χιλιάρουμε λίγο. Έρχεται ο μεγάλος προς εμένα. Μεγάλε, μου κάνεις κακό. Μεγάλε σου μιλάω. Όπα, μην βγάζεις τα βρακιά σου. Συγγνώμη μεγάλε, σε έβγαλα. Αντίο μεγάλε, δεν θα σου ξανακάνουμε κάτι. Λοιπόν, το βγάλαμε. Όπα, πόσο μακριά μπορεί να πετάξει? Μονόχιτος. Όχι μονόχιτος. Έρχονται πιο μεγάλοι. Και χρυσή κιόλας, δυνατή. Άπαπα. 10.000 ζωή βλέπω, για την επίσκεψη. Ευχαριστώ. Σπάει η οθόνη μου, παιδιά. Oh my god. Κερδίσαμε, ξεκάθαρο κερδίσαμε. Ξεκάθαρα. Βίκτορη πήραμε. Να δούμε, μήπως πάρουμε και μπόκο. Θα πάρει τον El Primo. Όπα, πώς το έχω? Δεν το είχα. Δωρεάν το έχω. Αλλά δεν το θέλω αυτό, δεν μιλάει. Και δεν παίρνει Berserk, δεν χαράει. Λοιπόν, το κάνουμε. Ενώ αυτό θα είναι το τελευταίο μάτς και μετά θα πρέπει να σας αποχαιρετήσω. Ωραία παιδιά, ωραία, πολύ ωραία, πολύ ωραία, μόνο εγώ. Ξεκινάμε και βουρτσίζουμε τα πράγματα. Τι είναι το πράγμα τώρα, δεν ξέρω. Είμαστε με rare παίχτη, αλλά γρήγορο παίχτη, καλό αυτό. Οκ, El Primo. Παίζουμε με τον El Primo. Δεν θυμάμαι πόσο damage έχω να παίξω μαζί του πάρα πολύ καιρό. Πόσο... μια χαρά damage Sky. Δεν μιλάμε για το damage του kit, είναι πολύ μεγάλο. Και παίζει να έχει και πάρα πολύ ζωή αυτός. Τώρα θα κάτσουμε να δούμε. Γιατί το El Primo είναι... 12.000! Τι λέει ο τρελός?
Παιδιά, 12.000 ελπρίμου. Αλλά πρέπει να το έχετε τερματίσει, να έχετε φτάσει 11. Όπα, ήρθε μεγάλο. Τι λέει μεγάλε? Θα παίξουμε τι, θα παίξουμε μάτι. Τι λέει μεγάλε? Τον έβγαλα. Η μπουνιά μου τελείωσε, η μπουνιά μου. Έρχομαι πάνω σου, γιατί δεν μπορείς να με πετύχεις. Επειδή είσαι άχρηστος. Πώς, τι έκανε? Νικήστε τους, μην τους αφήσετε. Μην τους αφήσετε, μην τους αφήσετε, μην τους αφήσετε. Χάσαμε. Χάσαμε. Oh my god, πώς κάνει έτσι ο Ελπρίμο. Oh my god. Ωραία, και γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε like, εγγραφή. Εγώ φεύγω.